που στέλνουν εδώ πάνω τα μάτια σας. Πείσμα, αισιοδοξία, βεβαιότητα ότι θα νικήσουμε. Φίλες και φίλοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, συμπολίτες και συμπολίτησες μιας σπουδαίας και κρίσιμης περιοχής, σας χωρίζουν και με χωρίζουν μονάχα 10 μέρες από τις εκλογές για τους Δήμους και τις Περιφέρειες. Μας χωρίζουν 10 μέρες για να δώσουμε όλοι μαζί την απάντηση σε μια κυβέρνηση η οποία παριστάνει συστηματικά την κουφή. Κάνει ότι δεν ακούει τη διαμαρτυρία της κοινωνίας την οποία έχει εξαθλιώσει με τις πολιτικές της. Κάνει ότι δεν ακούει τις διαμαρτυρίες των πολιτών για το κλείσιμο της εθνικής φωνής της ΕΡΤ. Κάνει ότι δεν ακούει την απόγνωση χιλιάδων μισθωτών, συνταξιούχων και ανέργων. Κάνει ότι δεν ακούει την καθιστική διαμαρτυρία των απολυμμένων καθαριστριών έξω από το Υπουργείο Οικονομικών. Για πρώτη φορά στα 39 μου απέκτησα πρότυπο που δεν είχα ως έφηβη. Και είναι αυτές οι γυναίκες. Με αυτές τις γυναίκες ξεκινώ τη μέρα μου και με αυτές τις γυναίκες δίνω τον αγώνα, που δεν μου επιτρέπουν να κάνω ούτε ένα βήμα πίσω, παρόλο τη λάσπη, παρόλο τη συκοφαντία. Και θέλω να σας πω ότι για λίγες ώρες μόνο άφησε το μετερίζει της έξω από το Υπουργείο Οικονομικών και ήρθε μαζί μου, ήρθε μαζί μας εδώ η Φωτεινή. Φωτεινή, που είσαι? Νάτι Φωτεινή, με παιδιά, άνεργοι, 8 μήνες, δίνει το δίκαιο αγώνα. Έχετε λοιπόν και έχω 10 μέρες προκειμένου να πολεμήσουμε μια κυβέρνηση και πολιτικές που κλείνουν τα αυτιά τους μπροστά στην ανθρωπιστική καταστροφή που έχουν προκαλέσει στην πατρίδα μας. Και όπως είναι αναμενόμενο, αυτή η κυβέρνηση επιχειρεί να εμφανίσει τις εκλογές ως μια παρένθεση, ως κάτι το ανώδυνο, που θα το ξεπεράσει, νομίζει, για να συνεχίσει την πορεία της, να συνεχίσει τη λιτότητα, τις περικοπές των δημοσίων δαπανών, τη συρρίκνωση των εισοδημάτων μας, των μισθωτών και των συνταξιούχων, τη διάλυση των νοσοκομείων και των σχολείων. Πάμε σαν άλλοτε, έστω και με κάποιους ενδοκυβερνητικούς τριγμούς μας λένε σε όλους τους τόνους ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος. Πρέπει να μας πείσουν ότι αυτές οι εκλογές δεν πρόκειται και δεν πρέπει να αλλάξουν τίποτα. Κυβέρνηση και μέσα μαζικής ενημέρωσης επιχειρούν να μειώσουν τη σημασία των αυτοδιοικητικών εκλογών. Και συγκεκριμένα, και δεν είναι τυχαίο, να μειώσουν τη σημασία των περιφερειακών εκλογών. Και μάλιστα των εκλογών στη μεγαλύτερη περιφέρεια της πατρίδας μας, την περιφέρεια Αττικής, τη μισή Ελλάδα. Πάμε σαν άλλοτε θέλουν να μας πούν και στην Αττική, για να κρατήσουν στη θέση του τον άνθρωπο που τους εκφράζει όλους, τον απερχόμενο περιφερειάρχη, τον άνθρωπό τους, αφού εκφράζει την μνημονιακή κυβέρνηση, τα εργολαβικά συμφέροντα, την Τρόικα. Είναι η εγγύηση της διατήρησης του χθες. Είναι η εγγύηση του παρελθόντος και των συστημάτων διαπλοκής. Είναι η εγγύηση ότι και στην Αττική δεν θα αλλάξει τίποτα. Ότι τα προβλήματα θα παραμείνουν ως έχουν. Ότι τα συμφέροντα των ολίγων θα συνεχίσουν να υπηρετούνται. Ότι μια μεροποντή θα είναι αρκετοί για να πλημμυρίσουν αρκετοί δήμοι, γιατί δεν υπάρχει ένας ολοκληρωμένος αντιπλημμυρικός σχεδιασμός στη χώρα που προεδρεύει το 2014 στο Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά είπαμε, είναι Ευρωπαίοι à la carte, είναι δημοκράτες à la carte. Χιλιάδες μικρά παιδιά, αν τίποτα δεν αλλάξει στη μεγαλύτερη περιφέρεια της πατρίδας μας, θα μένουν εκτός βρεφονιπιακών σταθμών. Θα συνεχίσει ο εφιάλτης της φυλής.
θα συνεχίσει να απειλεί η ίδια μας η ζωή, από το Γραμματικό και την Κερατέα ως το Εγάλεο και το Μενίδη, από το Δωροπό ως την Ίδα. Και εσείς οι ίδιοι γνωρίζετε λοιπόν καλά ότι αυτή την αρνητική συνέχεια του παρελθόντος πρέπει εμείς, γιατί κανένας άλλος, να τη σταματήσουμε στις 18 Μαΐου. Είπανε πριν ο Θοδωρής και ο Πέτρος, άνθρωποι που με απίστευτη σεμνότητα υπηρέτησαν την τοπική αυτοδιοίκηση όταν άλλοι την αντιλαμβανόντουσαν είτε ως παρκάρισμα